Θα κόψουμε τα πάθη μας. Είναι αυτό το οποίο λέω, παιδί μου, μη καπνίζεις. Σας το είπα κι άλλοτε, μη βάλεις το στόμα σου το διαβολόχορτο. Τρώε κρέας κάθε μέρα και θα πάρω εγώ την αμαρτία σου. Μόνο κόψε αυτό το πάθος να φύγει από πάνω σου. Όταν το μιλήσεις για το τσιγάρο, περίληπος γίνεται. Όσο πλούσιος εκείνος τον οποίο ο Κύριος του λέγει, εν σου λείπει, του λέγει. Ένα σου λείπει ακόμη, διότι του λέγει, δεν ξέρεις τα συντολάς. Τα ξέρω, λέγει. Τώρα ένα σου λείπει, λέγει. Πώλησε εκείνα τα υπάρχοντά σου τα οποία έχεις, δώσ' στους πτωχούς και θα σου τα δώσω εγώ στη βασιλεία μου την επουράνια. Περίληπος έγινε, το λέει. Έσκυψε το κεφάλι του. Είναι πλούσιος σφόδρα. Ήταν πολύ πλούσιος. Είναι και ο άνθρωπος ακριβώς ο οποίος έχει το πάθος του τσιγάρου. Κόψε το τσιγάρο, παιδί μου, περίληπος γίνεται. Σκύβει το κεφάλι. Δεν μπορώ, λέει. Δεν θέλεις, όχι δεν μπορείς. Κάνε μια προσπάθεια αυτές τις μέρες να δεις. Παρακάλεσε τον Θεό να δεις ότι θα σου φύγει αυτό το πάθος. Δεν κάνει, δεν παρακαλεί, δεν θέλει. Είναι δεμένος από τον διάβολο και σηκώνει αυτό το δέσιμο και το πάει. Πού θα το πάει? Στον τάφο. Και όταν πάει στον τάφο θα πάει με το τσιγάρο μπροστά στον Θεό και θα του πει ο Θεός, τι είναι αυτό που έχεις στο στόμα σου? Ποιος σου το έδωσε? Εγώ ή ο εχθρός μου? Τι θα απαντήσεις? Τι θα πεις? Οι Αιγύπτιοι μόλις αφήκαν τους Εβραίους ελευθέρους και έφυγαν και πήγαν μέσα στην έρημο, τους έδιδε το μάνα, τον άρτον του ουρανού. Και αυτοί τι ενθυμώντουσαν? Τα πιπόνια, τα κρεμμύδια, τα σκόρδα, τα ψάρια της Αιγύπτου. Σου δίδει ο Θεός το μάνα του ουρανού και εσύ θέλεις αυτά? Άνθρωπε, σου δίδει το σώμα του και το αίμα του και εσύ θέλεις το τσιγάρο? Μα είσαι στα καλά σου, σκέφτεσαι καλά. Είσαι πλάνησε ο διάβολος και σου θόλωσε τόσο το μυαλό που δεν μπορεί να καταλάβεις τι κάνεις. Σταματάτε το τσιγάρο 40 μέρες και παίρνω εγώ τις αμαρτίες. Να τρώτε κρέας όμως. Εφόσον θέλετε κρέας να τρώτε. Μην πίνετε τσιγάρο. Πού? Και ρωτώ και λέγω, παιδάκι μου, έχουμε το Θεό και το τσιγάρο. Τους δυο ποιον αγαπάς? Το τσιγάρο είναι το Θεό. Εφόσον έχεις το Θεό και το τσιγάρο, διάλεξε και πάρε. Ένα του και το άλλο. Λέω, παιδάκι μου, μπορείτε να μου πείτε ένα σίδερο που δουλεύει και βγάζει καπνό? Ας είναι αυτοκίνητο, ας είναι μοτοσυκλέτα, ας είναι πλοίο, ας είναι αεροπλάνο, ας είναι τάγκ, ας είναι ό,τι θέλεις είναι. Εκείνον τον καπνό που βγάζει, εάν τον αφήσει μέσα, θα τα διαλύσει όλα. Και εκείνα τα σίδερα βγάζουν τον καπνό. Εσύ που είσαι λογικός άνθρωπος, το βάζεις μέσα σου. Το ρουφάεις και μπαίνει μέσα σου. Θυμούμαι, ήμουνα σε μια τράπεζα και είδα ένα κοριτσάκι το χρυσό μου αυτό και κάπνιζε. Λέω, Θεέ, φώτισε το. Παρακολουθώ να δω πως καπνίζει. Το τραβούσε το τσιγάρο και περίμενα να βγάλει. Δεν έβγαζε καπνό. Πού πήγαινε εκείνος ο καπνός όλος? Τα σίδερα βγάζουν τον καπνό και εκείνος ο καπνός έπηγαινε μέσα. Πού θα τα φάει όλα. Σηκώθηκε, θα φάει. Λαιμούς θα φάει. Νεύρα θα φάει. Τι θα αφήσει τίποτα εκείνος ο καπνός? Να πω πάλι το παράδειγμα του Κολοκοτρώνη. Ο Κολοκοτρώνης ήταν πάνω στον εξώστη και έβλεπε απέναντι το βουνό για τους Τούρκους, αλλά είχε και το τσιγάρο στο χέρι. Όπως έβλεπε αφηρημένος και έκανε σχέδια από πού να τους σκεπλώσει τους Τούρκους, εκείνο το τσιγάρο ανέβηκε και του κάψε το χέρι. Μόλις του κάψε το χέρι, ωραία, λέγει άνθρωπος που θέλει να ελευθερώσει την πατρίδα του και δεν ελευθερώνεται από ένα πάθος. Άτε, λέγει, το πάτησε χάμα, δεν το ξαναβάλε στο στόμα του. Δεν μπορούμε επιτέλους να γίνουμε κι εμείς ένας Κολοκοτρώνης?
Θέλεις να πας στον τάφο μου όσο το δυνατό πιο γρήγορα. Ήμουνα στο νοσοκομείο, στο καρδιολογικό τμήμα. Εξομολογούσα κόσμο και κοσμάκι, όσοι ήσαν εκεί μέσα. Στα 5 χρόνια που με αξίωσε ο Θεός και υπηρέτησα τον άρρωστο πάνω στο κρεβάτι, δηλαδή τον ίδιο τον Θεό, το λιγότερο να πω, ότι εξομολόγησα 500 άτομα. Το λιγότερο. Και τα 500 άτομα δεν είχε κανέναν που δεν εκάπνισε. Όλοι ήταν καπνιστές. Και μέσα στο νοσοκομείο εκάπνιζαν και οι γιατροί ήταν από πάνω τους. Αλλά να μου πεις εφόσον καπνίζουν οι γιατροί. Γιατρέ, θεράπευσα σε αυτό, λέει, πρώτα και μετά. Ένα πάθος. Άλλο πάθος ποιον έχουμε. Δεν είναι βρώμικη η γλώσσα μας. Πόσα λόγια βρώμικα λέγουμε. Πόσα λόγια βρώμικα λέγουμε ανακάθαρτα και λέει ο Θεός παν σαπρών λόγων ον εάν είπωση οι άνθρωποι δώσουσι αυτούς λόγων εν ώρα κρίσεως. Παναγία μου και έναν λόγον άσχημο λέει θα δώσεις λόγων εν ώρα κρίσεως. Και όταν βλασφημείς τον Χριστό και την Παναγία μας, πού θα πας, πού θα φτάσεις. Είναι αυτό που τους έλεγα, βρε παιδάκια μου, βλέπω έρχονται εδώ μικρά παιδιά που πάνε στο σχολείο και μου λένε, παππούλη μου να ακούσεις, μέσα στο σχολείο, παιδιά μικρά, τρίτης τάξεως. Πόσες βλασφημίες λένε τα παιδιά, λέγει στην Παναγία μας. Τι να πούμε, τι να προσθέσουμε. Οι Τούρκοι που είναι Τούρκοι δεν βλασφημούν τον Μωάμετ. Βρέθηκε ένας Άγγλος και έγραψε εναντίον του Μωάμετ και βγήκε αμέσως και λέει όπου τον έβρετε κομματιάστε το. Και αναγκάστηκε ο Άγγλος να πάει να ζητήσει συγγνώμη. Εμείς βλασφημούμε τον Χριστό μας, βλασφημούμε την Παναγία μας, βλασφημούμε τον Τίμιο Σταυρό, βλασφημούμε τα Ιερά και τα Θεία. Δεν μας ενδιαφέρει τίποτα, δεν μας νοιάζει τίποτα. Μα πού πάνε αυτά. Βρε άνθρωπε του Θεού, εάν φανταστείς τώρα και κλείσεις πραγματικά τα ματάκια σου και ανέβεις στον θρόνο του Θεού και πάρεις από αυτόν όλον τον κόσμο την βλασφημία, θα γίνει ένα νέφος βλασφημίας και θα ανέβεις στον θρόνο του Θεού. Σήμερα, απόψε, αύριο, κάθε μέρα, κάθε μέρα, κάθε μέρα. Πόσο να αντέξει ο Θεός, πόσο να αντέξει. Δεν θα ξεχυλήσει. Εξίστρατεν ο θυμός του Θεού, λέει. Πάει, τελείωσαν τα πάντα. Τώρα, ό,τι και να ζητήσεις, όταν αποφασίσει να μας αφανίσει, θα μας αφανίσει και εμείς δεν μας νοιάζει τίποτα. Παιδάκια μου, σας παρακαλώ να γίνομαι κήρυκες. Σας παρακαλώ να γίνουμε πάντοτε τα πλάματα του Θεού που να υπερασπίζουμε το όνομά Του, το θεϊκό, το πατρικό, το στορικό. Να υπερασπίζουμε τον Θεό μας, τον αληθινό, την Παναγία μας που κλαίει κάθε μέρα, κάθε μέρα, κάθε μέρα, κάθε μέρα. Να τηρούμε τις εντολές Του.